μου ξεκινάμε μια βόλτα στο κέντρο και ασφαλώς με μια στάση στην μπουτίκ της Alvero Martini Prima Classe στην οδό Κολοκοτρώνη στον αριθμό 1. Εδώ μπορώ να βρω αμέτρητες προτάσεις για ολοκληρωμένες εμφανίσεις, ρούχα, παπούτσια, τσάντες, κοσμήματα, αξεσουάρ, όλα όσα χρειάζομαι για εμφανίσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Για εμφανίσεις με στυλ ένας είναι ο προορισμός. Alvero Martini Prima Classe.